λοιπόν στο τελευταίο θέμα για σήμερα, τελευταία επικοινωνία. Ήδη στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής βρίσκεται η κυρία Διόνη Βάρδακα, πρόεδρος της οργάνωσης. Είπα κάποια πραγματάκια νωρίτερα για την προγραμματισμένη μας επικοινωνία, ωστόσο πολλά περισσότερα θα μας πει εκείνη για την οργάνωση Πάνος και Χρυσιίδα Βοήθεια στα παιδιά, γνωστή και ως Πάνος και Χρυσιίδα for Life. Καλή σας μέρα και καλό μήνα. Καλή σας μέρα. Καλό μήνα, να είστε καλά. Χαίρομαι πολύ που θα τα πούμε έτσι. Να είστε καλά, να είστε καλά. Πείτε μας δύο λόγια για την οργάνωση. Η οργάνωση αυτή δημιουργήθηκε πριν από 19 χρόνια, όταν χάσαμε το γιο μας τον Πάνο από καρκίνο, και οι φίλοι του και οι συγγενείς αποφασίσαμε να βοηθήσουμε άλλα παιδιά τα οποία φέρανε από αυτή την αρρώστια, γιατί και ο ίδιος όσο ήταν άρρωστος βοήθαγε πάρα πολύ. Έτσι δημιουργήθηκε αυτή η οργάνωση από το τίποτα, από το μηδέν. Και σιγά σιγά καταφέραμε να έχουμε φτάσει τώρα μετά από 19 χρόνια να έχουμε κάνει δράσεις που έχουν περάσει στις 600.000, δράσεις με στόχο να βοηθάμε παιδιά σε ανάγκη, παιδιά που αντιμετωπίζουν προβλήματα υγείας, εγκατάλειψης, μάθησης, και παιδιά που ζουν σε ακριτικές περιοχές. Το 2010 χάθηκε και η Χρυσιίδα, που ήταν φίλη του Πάνου παιδική, και έτσι ενώσαμε τις δυνάμεις μας για να μπορέσουμε να κάνουμε περισσότερα. Και η Χρυσιίδα από την ίδια ασθένεια χάθηκε, όπως ο γιος σας? Όχι, ξαφνικά. Ξαφνικά, μάλιστα. Και έχουμε κάνει πολλές δράσεις σε πολλά ακριτικά μέρη, και αθλητικές δράσεις και εκπαιδευτικές. Έχουμε κάνει ένα νηψιαγωγείο στην Γένεια, το πρώτο που κάναμε. Μπράβο. Και έχουμε κάνει αθλητικές δράσεις στην Ίσυρο, στην Κάσο, και σε πάρα πολλά άλλα μέρη, στο Ήλιον, στη Βόρεια Ελλάδα. Τώρα τελευταία κάναμε αυτές τις δύο αθλητικές δράσεις, τη μία στη Κίμολο και την άλλη στο Βουργαρέλι, και συνέβη και ένα άλλο γεγονός λυπηρό. Ένα άλλο παιδί 16 χρονών έχασε τη ζωή του ξαφνικά, και αυτό το παιδάκι στον ύπνο του. Και οι γονείς του μαζί μας αποφασίσαμε να κάνουμε δράσεις μαζί, γιατί και εκείνος αγαπούσε πάρα πολύ τον μπάσκετ όπως και ο Πάνος, και κάναμε αυτό το πρώτο γήπεδο στην Κίμολο, το οποίο ήταν αρκετά δύσκολο να γίνει. Αν είχαμε και φωτογραφίες θα μπορούσα να σας δείξω τώρα, γιατί είναι μακριά να πάνε τα συνεργεία να προχωρήσουν. Έγινε όμως. Υπήρξαν δυσκολίες προφανώς, ξέρουμε που είναι η Κίμολος, και γενικότερα και εμείς σαν νησί βιώνουμε δυσκολίες. Οπότε... έγινε, αυτό το γήπεδο έγινε από την αρχή. Και μετά από ένα χρόνο ήρθαμε σε επαφή με το Βουλγαρέλι στα Τζουμέρκα, όπου και εκεί αποφασίσαμε να κάνουμε ανάπλαση των αθλητικών χώρων του γηπέδου μπάσκετ και βόλεϊ εσωτερικά και εξωτερικά, και έγινε και εκεί μια πολύ μεγάλη δράση, η οποία πραγματικά όταν έγιναν τα εγγένεια, μόνο τα χαμόγελα των παιδιών ήταν αρκετά για μας. Έχω πάει στο Βουλγαρέλι πριν από πολλά χρόνια και μπορώ να καταλάβω, βλέποντας εκεί την περιοχή, πόσο χαρά θα δώσατε στα παιδάκια εκεί με αυτό το γήπεδο που λέτε. Ναι, ήταν. Και ξέρετε, δεν είναι μόνο όλα αυτά τα έργα που κάναμε, πάντα υπάρχει μια χαρά και μια ικανοποίηση ότι τα τελειώνουμε. Αλλά για μας είναι ότι αισθανόμαστε ότι και τα παιδιά μας που λείπουν είναι κοντά μας. Είναι κοντά μας και χαίρομαι. Πρέπει να σας πω πραγματικά και για το μεγαλείο ψυχής που δείχνετε και το φιλανθρωπικό έργο και η κοινοφελή σκοπή γενικότερα, ότι επιλέγετε και ακριτικά νησιά ή ακριτικές περιοχές ή χωριά απομακρυσμένα όπως είναι το Βουλγαρέλι που είπατε, και φαντάζομαι ότι για σας δεν θα ήταν εύκολα τα πράγματα, κυρία Βάρδακα, στην αρχή, χάνοντας το παιδί σας, να ασχοληθείτε με αυτή την οργάνωση, η οποία όμως έχει κάνει τόσα πολλά πράγματα τώρα. Έχουν περάσει 19 χρόνια από τότε και φαντάζομαι ότι τουλάχιστον νιώθετε μια ικανοποίηση, μια περηφάνεια, και από εκεί ψηλά φαντάζομαι ότι και ο γιος σας θα είναι χαρούμενος. Και ο
γιος και υπερήφανος γι' αυτό. Και ο Άρης και τα 3 παιδιά θα είναι και τα 3 παιδιά για όλα αυτά που κάνουμε. Και ναι, τι να σας πω άλλο, να σας πω ότι... Η επόμενη δράση σας, έτσι για να κλείσουμε σιγά σιγά, η επόμενη δράση που έχει οργάνωση. Ναι, γιατί αρχικά εκτός από όλες αυτές κάνουμε και ιατρικές δράσεις, έτσι. Έχουμε κάνει και θερμοκηπίδες και αναπνευστήρες για νεογνά και στα Γιάννενα και στην Κρήτη. Και τώρα θέλουμε να κάνουμε μία ιατρική δράση. Είναι στα Σκαριά μία παιδική χαρά στην Ικαρία, κοντεύει να τελειώσει. Και σκεφτόμαστε για το επόμενο γηπεδάκι μπάσκετ. Θα δούμε. Δεν μπορώ να σας πω πολλά, γιατί ακόμα δεν είναι σίγουρο. Θα είμαστε εδώ πάντως για οποιαδήποτε άλλη δράση, και εδώ στα νησιά της Δωδεκανήσου υπάρχουν κενά, στα μικρότερα νησιά. Εμείς μπορούμε να πούμε ότι είμαστε σε μια καλύτερη κατάσταση, γιατί είμαστε λίγο μεγαλύτερο νησί. Οπότε, εάν υπάρχει κάτι, βάλτε και στο κάδρο σας και τα Δωδεκάνησα ή γενικότερα το Νότιο Αιγαίο, την περιφέρειά μας, γιατί υπάρχουν πραγματικά. Έχετε κάνει. Τα έχετε δει και. Αλλά αν υπάρχει πάντα υπάρχει κάτι που πραγματικά αξίζει να βοηθήσουμε, και έχει και παιδιά βέβαια, γιατί το θέμα είναι να υπάρχουν παιδιά. Δεν είναι μόνο τα παιδιά του καλοκαιριού, είναι να υπάρχουν και παιδιά. Αυτά που θα τα βοηθήσουμε να μείνουν στον τόπο τους, να φύγουν, γιατί θα έχουν κάτι να κάνουν. Και να μην κάθονται στον καναπέ, δηλαδή. Ακριβώς αυτό που λέτε. Νομίζω ότι οι ανάγκες πάντα υπάρχουν. Είναι έτσι η διαμορφία της νησιωτικής Ελλάδας, και εμείς είμαστε ένα νησί με 37.000 κατοίκους. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι έχουμε και πάρα πολλά παιδιά. Καλά, βέβαια, εντάξει, πώς είναι και μεγάλο. Είναι και μεγάλο νησί, οπότε γι' αυτό είπα βοηθητικά να πάμε στα μικρότερα νησιά του νόμου μας. Να σας ευχαριστήσω. Βεβαίως, και σε συνεργασία μπορούμε να έρθετε και στο νησί, να τα πούμε και από κοντά. Θα πω ακόμα ότι τέλος Νοεμβρίου, στις 30 Νοεμβρίου και 1η Δεκεμβρίου, κάνουμε ένα μπαζάρ όπως κάθε χρόνο. Και είναι η βασική μας δράση για να μαζευτούν κάποια χρήματα εκεί. Και βεβαίως όποιος, είπαμε ότι όποιος δεν μπορεί να έρθει στο μπαζάρ, έστω και να κάνει μία συνδρομή 20 ευρώ ή ό,τι άλλο θέλει στην οργάνωση, που αν μπει μέσα στο βοηθάει με αυτόν τον τρόπο, πάνω σε ForLifeOrg, μπορεί να βοηθήσει για τα επόμενα έργα τα οποία θα κάνουμε. Πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Να είστε καλά και καλό μήνα, και πολλές επιτυχίες εύχομαι στις δράσεις σας γενικότερα, να πηγαίνουν καλά, γιατί ο σκοπός είναι ιερός. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και εσείς. Γεια σας.